ζαχαρίνη, ασπαρτάμι, ατιασουλφάμι κάπα, σουκραλόζη και κλαμικό οξύ. Είμαι σίγουρη ότι αυτές τις ουσίες κάπου τις έχεις δει να αναγράφονται, είτε στα αναψυκτικά σου, είτε στις σοκολάτες, είτε στα γαριδάκια, οπουδήποτε. Ξέρεις γιατί? Γιατί είναι τεχνητές γλυκαντικές ύλες και πλέον τις χρησιμοποιούν οι περισσότερες εταιρείες για να μειώσουμε την ποσότητα ζάχαρης στα τρόφιμά μας. Είναι όμως υγιεινές? Οι περισσότεροι. Μόλις δούμε ένα αναψυκτικό, μια σοκολάτα που να αναγράφει ότι αντί για ζάχαρη έχει γλυκαντικά, άρα 0 θερμίδες, να έχει 0 θερμίδες από τα γλυκαντικά. Δεν σημαίνει ότι δεν έχει καθόλου θερμίδες. Άρα, όταν κάποιος πάει να ελέγξει το βάρος του, είναι σε μια διαδικασία δίαιτας. Λέει, έλα μωρέ, θα πιω κοκακόλα. Καταλήγει να πίνει 2 κοκακόλες όμως, light. Είναι σαν να έχει πιει μια κανονική όμως. Άρα, μην επηρεαζόμαστε επειδή έχουν λιγότερες θερμίδες ή και καθόλου, ότι ωραία, μπορώ να φάω περισσότερο φαγητό από αυτό που θέλω. Όχι, θα φάω αυτό που θέλω, αυτό που έχω γραμμένο στο πρόγραμμά μου ή λίγο μειωμένο από ό,τι έτρωγα πριν, ώστε να μπορέσω να μειώσω το βάρος μου, να το ελέγξω. Αλλιώς θα φτάσω πάλι στο να παίρνω κιλά. Είναι ασφαλής για την υγεία μας? Ναι, είναι ασφαλής για την υγεία μας, αρκεί να καταναλώνουμε με μέτρο και να πάμε σύμφωνα με τις συστάσεις που έχουν δώσει οι οργανισμοί υγείας. Δεν πάμε δηλαδή να καταναλώσουμε μεγάλες ποσότητες. Αν, ας πούμε, πίνουμε 3 καφέδες τη μέρα και βάζουμε ζαχαρίνη, είμαστε μια χαρά και ας φάμε και μια σοκολάτα. Δεν θέλουμε κάτι να είναι στον υπερβολικό βαθμό. Από εκεί και πέρα όμως, ναι, είμαστε ασφαλείς να καταναλώνουμε τις γλυκαντικές ουσίες.